Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing review. Είμαι ο George Kus και σήμερα έχω να σας παρουσιάσω από Hell Vape το Rebirth. Καλό ακμοποιητάκι, μονής και διπλής αντίστασης. Τον έπαιξα λίγο, τον δοκίμασα. Πάμε μια κάτω να ρίξουμε μια ματιά. Το πως στείνεται, το deck του και όλα τα λοιπά. Και θα ανέβουμε μια πάνω μετά να σας πω τη γνώμη μου γι' αυτό. Πάμε κάτω μία να δείτε. Αυτός λοιπόν είναι ο Rebirth, ο ατμοποιητής της Hell Vape. Στα πλάγια έχουμε Scratch and Check, Facebook, Instagram, YouTube, μπλα μπλα μπλα. Πίσω γράφει 24 χιλιοστά διάμετρο, 2 post build, 2 post holes, 16x1,2 tire flow, top cap locking system, gold plated skunk pin, έχει 6 χιλιοστά βάθος για να παίρνει υγρό, flathead screws, 8-10 pin, drip tip και τα εργαλεία του. Μέσα έχει τον ατμοποιητή το Rebirth, ένα spare 8-10, ένα stainless steel adapter από 8-10 σε 5-10, Bagma accessories, αυτοκόλλητο Rebirth, τι ωραία, θα το βάλω στο κρεβάτι μου πάνω στο προσκέφαλο. Coil cutting tool, είναι αυτό που βάζεις μέσα την αντίσταση και την κόβεις όσο πρέπει, παπάρια δηλαδή. Και ένα user manual. Και από εδώ πέρα φωτογραφίες του ατμοποιητή. Πάνω Hell Vape. Κάτω τι είναι? Ο Mate Full Black. Πάμε να ανοίξουμε να δούμε. Εδώ έχουμε το deck, θα το δούμε μετά. Εδώ έχουμε το cap, θα το δούμε μετά. Εδώ έχουμε το manual, δεν το διαβάζουμε ποτέ. Εδώ μέσα τι έχει? Τα εργαλεία. Καραχημαριό μου τα στείλανε. Λοιπόν, ο αντάπτορας, ένα skunk pin. Κάτσε να τα ανοίξουμε και όλα να τα δούμε, να κάνουμε σωστές δουλειές επαγγελματικές. Έχουμε μερικά O-rings. Το δεύτερο deep trip που έχει, μαλακία εντελώς, ενώ αυτό είναι πιο ωραίο. Αυτό που βάζουμε την αντίσταση για να την κόψουμε στο ύψος που πρέπει. Κατσαβιδάκι. Ένα Allen για το skunk pin. Το skunk pin. Ένα βιδάκι. Ένα βιδάκι. Οι γύφτοι βάλανε ένα βιδάκι. 2 πρέπει να βάλουν. Ο αντάπτορας από 8-10 σε 5-10. Να, είχε κι άλλο βιδάκι. 2 βάλανε. Τσάμπα τον επαγύφτο το γύφτο. Κάτσε το βάλουμε και αυτό μέσα, μην χαθεί. Λοιπόν, το βάθος που λέγαμε, πόσο έλεγε ότι είναι? 6 χιλιοστά. 6 χιλιοστά το βάθος, αρνητικός θετικός πόλο, τα airflow, τα βιδάκια εδώ. Λοιπόν, μπαίνουν μία αντίσταση εδώ και μία εδώ και τις ανοίγεις λίγο, ή μία στη μέση. Εγώ θα βάλω μία τώρα, να το δοκιμάσουμε με μία, να σας πω και τη γνώμη μου. Λοιπόν, η αντίσταση που θα βάλω είναι εδώ πέρα, από Mythical Vapors, Staggered Fused Clapton, Mythical Coils, Neo 80.
Κάτσε να βάλουμε να το κόψουμε και εκεί που λέει. Το δήθεν και αυτή είναι η απόστασή του. Πάμε να το βάλουμε πάνω. Θέλει λίγο ξεβίδωμα. Βασικά θα βάλω 2. Μπορώ να παίξω μόνη αντίσταση. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κόβουμε πάλι τα ποδαράκια. Έτοιμο λοιπόν. Στάξουμε και το υγρό μας. Strawberry Ice Cream V&V. Να και το cup, 16 τρύπες 1,2.
Μέσα η βιομηχάνευση που έχει γίνει. Ωραία δουλειά. Ωραίο deep trip. Βάζουμε και το cap. Πάμε πάνω για να σας πω τη γνώμη μου. Πάμε πάνω να σας πω. Καλά ρε μαλάκα, το σουβλάκι μου τρως. Να στο ανοίξω ήθελα ρε, να στο ετοιμάσω να φας. Για να μην μπεδεύεσαι. Ευχαριστώ Λοιπόν, στα δικά μας τώρα. Rebirth. Σφιχτούτσικος. Έχει σφιχτή τζούρα. Αν και έχει 16 τρύπες, έχει πολύ σφιχτή τζούρα. Τα ντουμάνια του είναι αυτά. Όπως είδατε βγάζει ντουμανάκια. Έχω χρησιμοποιήσει βαμβάκι Mythical Cotton. Έχω χρησιμοποιήσει Staggered Fused Clapton, πάλι από Mythical. Τα ζουμιά είναι του Βασίλη, VNV. Και αυτός είναι ο Rebirth. Εντάξει, βγάζει γευσουλά, δεν είναι κάτι το wow. Και πάλι δεν έχει αέρα πολύ, όπως είπα και πριν. Πιστεύω με μία αντίσταση θα ήταν καλύτερα. Δεν τον προτείνω, είναι για τον μπούτσο. Δηλαδή εγώ δεν θα τον έπαιρνα ποτέ αν δεν μου το δίνανε. Αλλά τώρα να πάρεις ένα ατμοποιητάκι για να πέσεις, είτε με μονή είτε με διπλή, είναι καλός. Αυτό. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Αυτό ήταν το review λοιπόν. Είμαι ο George Kous. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe. Τώρα αν δεν σας άρεσε το βίντεο, μην πατάτε ούτε like, πατήστε dislike, μην πατήσετε εγγραφή. Να! Γεια σας.